Την είδαμε στο show You Think You Can Dance. Μετά πήγε στο MAD, έγινε κορίτσι του Θέμου, μέχρι που την παραγνωρίσαμε στο Dancing with the Stars. Η Λάουρα Νάργες δεν είναι μόνο αυτό το κορίτσι με τα αστεία ελληνικά. Σήμερα στο Joy λέει ιστορίες που δεν έχει πει ποτέ. Από πού κρατάει η σκούφια σου? Ποιο σκούφο? Η σκούφια. Όχι ο σκούφος. Τα εύκολα γενικά μαζί μου, συγκετεύω, μην μου τα κάνεις αυτά. Ωραία. Από πού έρχομαι, από τι Ναι. Ωραία. Από πού έρχεσαι? Λοιπόν, γεννήθηκα και μεγάλωσα στη Γερμανία. Ναι. Μέχρι τα 17 μου, σε μια μικρή πόλη κοντά στο Dortmund. Ποδοσφαιρική ομάδα Dortmund, φαντάζομαι, ξέρεις. Ναι. Σαν τον Bayern München πάντως δεν έχει. Τέλος πάντων, και ο μπαμπάς μου είναι Γερμανός και η μητέρα μου είναι Ελληνίδα, είναι από Σέρρες, στο Λιθότοπο, στη Λίμνη Κερκίνη. Και στις Σέρρες πήγαινες κάθε καλοκαίρι? Στις Σέρρες ήμασταν κάθε καλοκαίρι εκεί. Μερικές φορές τύχαινε να ήμασταν και Πάσχα, ξέρεις, ή στη γιορτή της πατάτας που γίνεται τον Οκτώβρη. Κλείνουν για 2 εβδομάδες τα πάντα στη Γερμανία, τα σχολεία. Ήτανε πάρα πολύ ωραία όλα μου τα καλοκαίρι και όλες οι διακοπές μου στο χωριό. Δηλαδή, οι άνθρωποι εκεί. Δεν έχω λόγια, τι να σου πω, είναι τόσο ζεστή και τόσο καλή και ουσιαστικά και μαζί τους μεγάλωσα. Επειδή είναι ένα χωριό και ο ένας ξέρει τον άλλον πάρα πολύ καλά. Ξέρεις, περπατάς ας πούμε στη γειτονιά και κάθονται στα μπαλκόνια τους και τους χαιρετάς, έχεις και λίγο small talk και τέτοια. Μεγαλώνεις μαζί τους. Και θυμάμαι πάντα ότι ήμασταν ας πούμε μαζί με τους φίλους μου, ήμασταν μια παρέα, ας πούμε 15 άτομα, όλα τα παιδιά του χωριού. Και μετρούσαμε, ας πούμε, τις μέρες αντίστροφα, σε 2 εβδομάδες φεύγω πάλι η Γερμανία. Και ξεκινούσαμε να κλαίμε ότι θα τελειώσει αυτό το υπέροχο το καλοκαίρι που περάσαμε πάλι μαζί και θα χρειαστεί πάλι τόσος καιρός, ώσπου να ξαναβρεθούμε. Ξέρεις, δεν ήταν και έτσι τόσο προχώ, τουλάχιστον για μας ακόμα, η τεχνολογία για να πούμε ότι θα τα πούμε μέσω ίντερνετ. Στέλναμε γράμματα. Κανονικά ακόμα, γράμματα. Ναι, με αρωματάκια πάνω και τέτοια, ναι. Όταν πρωτοήρθες στην Ελλάδα, που ήταν πολύ διαφορετική η ζωή εδώ από τη Γερμανία και λιγότερο οργανωμένη, είμαστε και λίγο πιο χύμα εμείς. Γι' αυτά αισθάνθηκες ότι σου πάει η ζωή στην Ελλάδα περισσότερο από τη Γερμανία? Ξέρεις τι, ο κόσμος στην Ελλάδα μου αρέσει πάρα πολύ γιατί είναι πάρα πολύ ανοιχτόκαρδος, με ανοιχτές αγκαλιές και τέτοια, έξω καρδιάς, πιο spontaneous. Ναι, αυθόρμητος. Πιο αυθόρμητος και μου αρέσει αυτό ότι δεν είναι συνέχεια αυτή η αποκλειστική τυπικότητα. Ότι ξέρεις τι, θα έρθω σπίτι σου ανά πάσα στιγμή και ας μην σε πάρω πρώτα τηλέφωνο και μου επιτρέπεις αύριο να περάσω 5 η ώρα το απόγευμα. Καταλαβαίνεις περίπου τι εννοώ. Ναι. Αυτό. Είναι ωραίο. Απλά στην αρχή όταν ήρθα είχα τρομάξει με άλλα θέματα. Δηλαδή? Όπως να βλέπω ας πούμε, πάνω στα πεζοδρόμια να υπάρχουν δέντρα. Τι είναι? Για μένα ήταν. Δεν μπορείς να το καταλάβεις. Μου φαινόταν περίεργο αυτό. Πού γιατί να είναι λέω, τα δέντρα? Πάνω στο πεζοδρόμιο. Είναι το πεζοδρόμιο και μέσα στη μέση έχει το δέντρο φυτημένο. Ναι. Ναι. Αυτό μου φαινόταν περίεργο γιατί λέω, άμα τώρα είναι η μαμά με το καροτσάκι και με το μωρό, πώς θα περάσει από εκεί? Αναγκαστικά θα πρέπει να περπατήσει πάνω στον δρόμο, αλλά στον δρόμο δεν ανταμάξε. Πώς θα γίνει αυτό? Ξέρεις, αυτό το πράγμα. Λίγο. Σου έκανε εντύπωση που επιβιώνουμε, που είμαστε ζωντανοί ακόμα. Είστε fighters, είστε survivors, πραγματικά, βγάζω το καπέλο μου. Στη Γερμανία δεν είχες φίλους, δεν είχες ζωή εκεί που την άφησες πίσω σου? Φυσικά. Αλλά Άφησα θυσίασες. μια πάρα πολύ όμορφη ζωή πίσω μου και άφησα και πάρα πολλούς φίλους, πάρα πολλές παρέες, πάρα πολλούς κολλητούς, συγγενείς, τους άφησα όλους πίσω και ήταν πάρα πολύ δύσκολο αυτό. Δηλαδή σου λείπουνε? Φυσικά. Τι σου λείπει πιο πολύ από τη Γερμανία? Κάθε μέρα. Πέραν την οικογένειά μου και το παιδικό μου δωμάτιο, οι φίλοι μου. Θα ήθελα πάρα πολύ να τους έχω εδώ. Αλήθεια. Και τι κάνεις? Τους συναντάς, στεναχωριέσαι, μπαίνεις στο Skype? Όχι, ξέρεις τι, έχω μάθει πλέον να διαχειρίζουμε τα συναισθήματα. Δηλαδή, ας πούμε, στην αρχή όταν είχα έρθει, είχα πέσει ας πούμε, για ένα τετράμινο μέσα σε μια μελαγχολία. Ήταν δύσκολο αυτό να προσαρμοστώ, ήμουν μόνη μου, άμα μου ξουτού κτλ. Δεν μπορώ να σε φανταστώ μελαγχολική, αυτό που μου λες ένα τετράμινο. Πώς είναι η μελαγχολική, Λάουρα?
Με μία φάτσα έτσι. Έτσι ήθελα. Έτρωγα συνέχεια σοκολάτες. Άκουγα μουσικές, δηλαδή αυτό είναι και κατευθείαν η κατεύθυνση που θα πάω αν δεν είμαι καλά. Μπαμ, μουσική. Τι μουσική? Ό,τι θες, ανάλογα τη διάθεση. Μπορεί να ρίξω και κανένα ζεϊμπέκικο τραγούδι, να ακούσω και κανένα γονίδι. Το άκουγες και στη Γερμανία το γονίδι? Ναι, βέβαια! Η μαμά σου τι ελληνικά έκανε στη Γερμανία? Τι εννοείς και ελληνικά? Τι ελληνικά πράγματα είχε μαζί της, στη ζωή της? Η κάθε καθημερινότητά μας ήταν και γερμανική και ελληνική. Δηλαδή, ακόμα και το μαγείρεμα ήταν ελληνικό. Μαγείρευε και τα γερμανικά, αλλά και τα ελληνικά. Ο πατέρας μου γούσταρε, του άρεσε πάρα πολύ. Ελληνικές μουσικές, ελληνική χορή, ελληνικά μαγαζιά, έστω για καφέ, ας πούμε, και τέτοια, που μαζεύονται Έλληνες. Ποντιακά τι κάνατε? Ποντιακά φαγητά συνέχεια. Ο θείος μου μάλιστα, που μένει κοντά στην πόλη μας, σε 1/4 περίπου, φτιάχνει και λίρες. Τι είναι οι λίρες? Το μουσικό όργανο. Α, και μετζέ. Ναι, και μετζέ. Δικιά μου είσαι. Σε παρακαλώ. Cool. Φτιάχνει και μετζέ, τέλος πάντων. Και κάθε φορά, ξέρεις, και όταν πηγαίναμε, καθόταν εκεί, τη γρατσινούσε, παίζαμε, τραγουδούσαμε και χορεύαμε και όλα σαν τους τρελούς μες στο σπίτι. Το μόνο που δεν κατάφερα δυστυχώς ήταν να μάθω τελείως τη γλώσσα. Να μάθεις τι? Τα ποντιακά. Δηλαδή ξέρω αυτά τα πουλόπομ, ιαβρόπομ, νελελεύωσε, τσικάριμ κτλ. Ναι. Εκεί ξέρω και κάτι τέτοια. Αλλά θέλω να τα μάθω και τελείως και όλα. Και ακούω τη γιαγιά μου να μιλάει και είμαι σε φάση. Τι σου λέει η γιαγιά σου? Πες μια φράση που θυμάσαι τη γιαγιά σου. Αυτά. Που ήταν και πάρα πολύ εύκολα. Και έλεγε και κάτι άλλο στον ξάδερφό μου, στον πρώτο μου ξάδερφο. Αλλά δεν ξέρω αν μπορώ να το πω. Πες το. Ξέρω τι το λέγε. Ξέρεις. Τι? Κάνα να το πω. Το πες το, ποντιακά είναι. Δεν το καταλαβαίνει κανένα. Καλέ, μόνο εγώ. Μόνο οι πόντες μας καταλάβαινε. Ναι. Να τρώγω τα ψίας του, λέγε. Εμένα είναι τα κάκαλα. Α, και αυτά. Το είδες. Το ίδιο είναι. Ναι. Θυμηθήκαμε. Αυτά. Και Μάθατε και εσύ ποντιακά. νιώθεις πόντια, νιώθεις ότι είσαι προς τα εκεί? Φουλ. Ναι. Φουλ. Μπορεί να μην ξέρω τη γλώσσα ακριβώς, μπορεί να μην ξέρω αποκλειστικά όλα τα φαγητά ή αυτό που μου αρέσει πάρα πολύ είναι το... Έλα, πώς το λένε... Θυσία. Απουσία ούτως ή άλλως. Δεν το συζητώ αυτό. Τα ενωμένα σορβά. Το σορβά. Το σορβά. Είναι τέλειος. Αλλά σαν τη γιαγιά το κάνει τέλειο. Αλλά ξέρεις τι, είναι πάρα πολύ περίεργο όταν, επειδή στο χωριό μου κάνουμε τον Αύγουστο πάντα έτσι γλέντι, το γλέντι του γιορτή του ψαριού ή ποντιακό γλέντι τέλος πάντων κτλ. Μόλις ξεκινάει αυτός ο ήχος της λύρας, της κεμεντζές, και να ξεκινήσει τέλος πάντων το γλέντι, το λέω και δεν ξέρω, το τι, σαν να βράζει το αίμα μέσα σου, σαν να το νιώθεις να κυλάει κανονικά, ένας ρίγος εδώ πίσω να τρέχει, να σηκώνεται η τρίχα σου, να έχεις χτυποκαρδιές, τώρα μπορεί να ακούγονται υπερβολές αυτά που λέω, αλλά έτσι αισθάνομαι εκείνη τη στιγμή. Δεν ξέρω. Απλά ξεκινάς να χορεύεις, δηλαδή εκεί καταλαβαίνω ότι νομίζω είμαι πόντια.